Στους 20.000 ανάρχονται την τελευταία δεκαετία οι Λαρισαίοι δανειολήπτες. Αν και η οικονομική κρίση έχει χτυπήσει και την πόρτα της χώρας μας, αρκετοί είναι εκείνοι που εξακολουθούν να δανείζονται από τις τράπεζες, κυρίως για την απόκτηση πρώτης κατοικίας. Η οικονομική κρίση στην πραγματική οικονομία, τουλάχιστον στην περιοχή εδώ την ευρύτερη της Θεσσαλίας, δεν είναι ακόμη ορατή. Ενδείξεις υπάρχουν. Ο κόσμος πηγαίνει γιατί ο κόσμος, ο απλός δανειολήπτης, τον οποίο και εμείς εκπροσωπούμε, θέλει να αγοράσει το σπιτάκι του ή να προσπαθήσει να το χτίσει με δικά του κεφάλαια ή με τη βοήθεια των τραπεζών και πηγαίνει στις τράπεζες. Ωστόσο, ευχάριστα είναι τα νέα για τους δανειολήπτες, αφού άρχισαν ήδη κάποιες από τις τράπεζες να επιστρέφουν τα έξοδα φακέλου. Το γεγονός ότι επιτέλους τα έξοδα φακέλου, κάποιες βέβαια από τις τράπεζες μετά από ποίηση των δανειοληπτών τα επιστρέφουν. Και αυτό για μας είναι μια μεγάλη επιτυχία και θέλουμε να την προβάλλουμε όσο γίνεται περισσότερο. Δηλαδή καλούμε όλο τον κόσμο να πάει στις τράπεζές του και να ζητήσει πίσω τα έξοδα φακέλου και τα έξοδα της ποινής προεξόφλησης όποιοι είχαν προεξοφλήσει το δάνειο και πιστεύουμε με κάποια διαδικασία η οποία μπορεί να είναι και σύντομη θα επιστραφούν τα χρήματα στους λογαριασμούς των καταθετών. Όπως σημειώνει ο πρόεδρος της κίνησης πολιτών δανειοληπτών του νομού Λάρισσας, κ. Γιώργος Μπαρτζόκης, θα πρέπει να καταλάβουν οι τράπεζες ότι πρέπει να διαμορφώσουν μια νέα σχέση εμπιστοσύνης με τους δανειολήπτες τους, προκειμένου να επιτευχθεί το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα απέναντι σε αυτή την οικονομική κρίση. Αυτή τη φορά έχουμε μαζί μας τον κύριο Γιώργο Μπαρτζόκη, είναι πρόεδρος της κίνησης πολιτών δανειοληπτών. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα κύριε Χαλάκη και στους τηλεθεατές μας. Τι ακριβώς προσπαθεί η κίνηση αυτή των πολιτών δανειοληπτών να πετύχει, κύριε Μπαρτζόκη? Κοιτάξτε κύριε Χαλά, η κίνηση πολιτών δανειοληπτών δραστηριοποιείται από το 2006, είναι σε πανελλήνια κλίμακα. Αντιμετωπίζουμε κάθε πρόβλημα που αντιμετωπίζει ένας απλός δανειολήπτης. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι οι δανειολήπτες στην Ελλάδα είναι αυτή τη στιγμή γύρω στα 2 εκατομμύρια κόσμος. Δηλαδή ουσιαστικά κάθε νοικοκυριό έχει και από ένα δάνειο σε μια τράπεζα, είτε είναι καταναλωτικό, είτε στεγαστικό, είτε πιστωτική κάρτα. Τα προβλήματα τα αντιμετωπίζουμε ιδιαίτερα τις τελευταίους 6 μήνες. Θα έλεγα ότι είναι η δυσκολία που είχαν οι τράπεζες στη ρευστότητά τους για να μπορέσουν να δώσουν χρήματα στους καταναλωτές και στους επιχειρηματίες για να κινηθεί η αγορά. Αυτό βέβαια λύνεται σιγά σιγά με τα 28 δισεκατομμύρια ως εγγύηση βέβαια που έχει δώσει η ελληνική κυβέρνηση λόγω και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που αυτή ήταν η οδηγία ουσιαστικά να δοθεί αυτή η ρευστότητα στην αγορά προκειμένου να κινηθεί. Βέβαια οι τράπεζες αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα και θα έλεγα ότι τους καλέσαμε εδώ και πολλές φορές να κάνουμε μια νέα σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ δανειοληπτών και καταναλωτών και τραπεζών, προκειμένου όλοι να αντιμετωπίσουμε αυτή την οικονομική κρίση που έρχεται. Θα έλεγα ότι βρισκόμαστε σε ένα καλό δρόμο και είναι μια είδηση τώρα που θα σας πω ότι κάποιες από αυτές τις τράπεζες, δεν λέω όλες, και σε κάποια υποκαταστήματα αυτή τη στιγμή επιστρέφουν τα έξοδα φακέλου και τα έξοδα προμήθειας, τα οποία λέμε εδώ και καιρό ότι πρέπει να επιστραφούν και με βάση δικαστικές αποφάσεις έχουν ήδη δρομολογηθεί στην επιστροφή τους. Άρα καλούμε κάθε δανειολήπτη εδώ που μας ακούει να απευθυνθεί αύριο στο κατάστημά του, να πει τι έξοδα φακέλου έχει πραγματοποιήσει σε αυτή τη διαδικασία των δανείων και να ζητήσει την επιστροφή. Βέβαια δεν τα δίνουν σε όλους. Αυτό είναι το δυσάρεστο. Τα δίνουν κατά κάποιο τρόπο αν έχει κάποια προσωπική γνωριμία με τον διευθυντή της τράπεζας. Λυπάμαι που το λέω, αλλά έτσι είναι τα πράγματα ακόμη στην Ελλάδα, γιατί εμείς γυρνάμε όλη την Ελλάδα και το βλέπουμε. Βέβαια είναι και θέμα πιέσεων από εδώ και πέρα και φυσικά των ομαδικών αγωγών που ήδη κάνουν οι καταναλωτικές οργανώσεις προκειμένου να σπαχτούν αυτά τα χρήματα, διότι είναι χρήματα των δανειοληπτών. Και δεν είναι και λίγα χρήματα. Μπορεί να είναι και 1.000 ευρώ, μπορεί να είναι και 1.500, μπορεί να είναι και 800 ανάλογα τη σύμβαση του δανείου, κύριε Χαλά. Και επί τα 2 εκατομμύρια καταλαβαίνει ο καθένας γιατί ποσά μιλάμε. Βέβαια αντιμετωπίζουμε τελευταία ένα άλλο φαινόμενο, θα έλεγα, το φαινόμενο του χτηματώσιμου. Δηλαδή κάποιες τράπεζες μπαίνουν στους λογαριασμούς των δανειοληπτών χωρίς να τους ρωτήσουν καν, χωρίς την έγκρισή τους ουσιαστικά, και παίρνουν κάποια χρήματα για το χτηματώσιμο, που είναι η δήλωση που κάνει ο δανειστής, δηλαδή η τράπεζα, το δικαίωμά της προσημειώσεως. Αυτό με βάση και απόφαση πρόσφατη του συνηγόρου του καταναλωτή, αλλά και δικαστικών αποφάσεων σε αντιπαράθεση με τις προηγούμενες αποφάσεις των εξόδων προμήθειας, γιατί δεν έχει βγει ακόμα απόφαση για το χτηματώσιμο. Αυτά είναι υποχρεωμένοι να τα πληρώνει κάθε δικαιούχος. Έτσι λέει και ο νόμος ουσιαστικά, δηλαδή η τράπεζα. Γι' αυτό καλώ τους δανειολήπτες, όποιος δει
το λογαριασμό του ότι κινείται και ότι κάποια χρήματα εισπράττονται από την τράπεζα, αυτό είναι επεξαίρεση, είναι καθαρό ποινικό αδίκημα επεξαίρεσης και πρέπει να στραφούν και ποινικά προς τις τράπεζες για να συμμορφωθούν. Και εδώ πέρα έχω μια άλλη πληροφορία ότι κάποιες αυτές τις τράπεζες όταν κινούμαστε και ειδικότερα εμείς ως σύλλογος τα δίνουν πίσω τα χρήματα. Δηλαδή βλέπουμε, κύριε Χαλά, ότι δεν είναι μια σταθερή πολιτική των τραπεζών. Αυτό ακριβώς τους λέμε συνεχώς, ότι μια νέα σχέση εμπιστοσύνης, αλλά η σχέση εμπιστοσύνης σημαίνει ότι εσύ που είσαι ο δυνατός, γιατί ουσιαστικά οι τράπεζες είναι δυνατές, όχι εμείς οι δανειολήπτες που είμαστε ο αδύναμος κρίκος ουσιαστικά, πρέπει να κάνετε εσείς πρώτη υποχώρηση. Και ειδικότερα από τη στιγμή που έχουμε αυτές τις αποφάσεις των ελληνικών δικαστηρίων, του συνηγόρου του καταναλωτή, του Υπουργείου Ανάπτυξης, γιατί βγήκε και σε νομοθετική ρύθμιση αυτό, σε υπουργική απόφαση. Και εσείς πρέπει να δώσετε πραγματικά ένα νέο στίγμα. Διότι δεν είναι ότι θα βγάλεις 5-10 ευρώ παραπάνω από κάποια μερίδα καταναλωτών τώρα. Είναι ότι πρέπει να κινηθεί το οικονομικό σύστημα, να μην έχεις αντιμετωπίσει αργότερα προβλήματα ρευστότητας όπως είχες πριν 5 μήνες, ενώ ένα επιχειρηματία, ένα τραπεζίτη, αλλά ο δανειολήπτης με την ελάφρυνση αυτών που τους κάνουμε συνεχείς αγώνες που κάνουν όλες τις καταναλωτικές οργανώσεις, να μπορέσει κατά κάποιο τρόπο να επενδύσει τα χρήματα της τράπεζας και να αποφέρουν τα χρήματα. Διότι αν δεν αποφέρουν τα χρήματα θα είναι επισφαλείς απαιτήσεις. Και αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα των επισφαλών απαιτήσεων. Αυτό φοβήθηκαν οι τράπεζες τα τελευταίους 3-4 μήνες και δεν είχαν τη ροή αυτή των χρηματοδοτήσεων προς τα νοικοκυριά. Και έπρεπε να έρθει αυτή η απόφαση της κυβερνήσεως των 28 δισεκατομμύριων για να γίνει αυτό το θέμα και να υπάρχει μια ισορροπία σε αυτές τις καταστάσεις. Φοβούνται τις επισφαλείς απαιτήσεις. Αλλά τους πληροφορήσαμε εμείς εδώ πέρα ότι εδώ είναι Ελλάδα. Ο Έλληνας αγαπάει την ιδιοκτησία του. Αποκλείεται να την αφήσει να τη φάνει οι κερδοσκόποι ή τα κοράκια στους πληστηριασμούς, που όλοι ξέρουμε πώς γίνονται οι πληστηριασμοί. Υποτίθεται ότι έχει αλλάξει και αυτό. Υποτίθεται ότι έχει αλλάξει και αυτό. Υποτίθεται ότι είναι στην αντικειμενική αξία, αλλά πάλι δεν είμαστε ευχαριστημένοι εμείς. Για τον νόμο αυτόν περί αναστολής των πληστηριασμών είναι πολύ ξεκάθαρο ότι ο νόμος καλύπτει 20.000 ευρώ κάτω από και κάτω, αλλά με την προϋπόθεση να μην έχει προσημειωθεί το ακίνητο του δανειολήπτη. Πέστε μου εσείς μια τράπεζα, ένα στεγαστικό δάνειο εδώ στην Θεσσαλία που γνωρίζουμε πολύ καλά, που δεν έχει προσημειωθεί. Όλα έχουν προσημειωθεί και μάλιστα με το 120% της αξίας του ακινήτου. Επομένως, μιλάμε για ένα εμπεγμό που γίνεται αυτή τη στιγμή από την κυβέρνηση ή από τον Υπουργό που αποφάσισε ένα τέτοιο μέτρο, διότι δεν εφαρμόζεται. Συν το γεγονός ότι πρέπει ο δανειολήπτης να ασχίσει ανακοπή μέσα 15 μέρες και για χρέος έστω και 500 ευρώ. Και καταλαβαίνετε τι έξοδο έχει μια ανακοπή στο δικαστήριο. Δηλαδή, είναι κάποια θέματα που τα έχουμε προτείνει προς το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας, γιατί αυτό ουσιαστικά είναι που πρέπει να μελετήσει, όπως το πάγωμα των δόσεων. Ή μια δημιουργία περίοδος χάριτος τουλάχιστον για ένα χρόνο για τα νέα ζευγάρια, για αυτούς που έχασαν τη δουλειά τους, για αποδεδειγμένα οικονομικά προβλήματα ή ακόμη και για ιατρικούς λόγους. Μπορεί η κυβέρνηση να το εξετάσει αυτό το ζήτημα. Ναι, βέβαια, όχι για όλων των ειδών τα δάνεια, έτσι για κάποιες συγκεκριμένες. Για τα στεγαστικά περισσότερο. Δεν θα έλεγα για τα καταναλωτικά, διότι. Γιατί αν έχεις πάρει διακοποδάνειο και ζητάς ένα χρόνο περίοδο χάριτος, βεβαίως αυτό δεν έχει νόημα. Όμως είναι περιπτώσεις ανθρώπων που λόγω των δυσκολιών που τους έφερε η ζωή ή λόγω κάποιων υποχρεώσεων εφήμερων που είχαν, δημιουργήθηκε αυτό το πρόβλημα. Εκεί πάσχει ακριβώς το όλο σύστημα, έτσι, και το ότι δεν έχει εξανθρωπιστεί, δεν βρίσκει κανείς το δίκαιο του, ακόμη και αν το δίκαιο του είναι πασιφανές. Εκεί είναι το όλο πρόβλημα. Και ξέρετε πολύ καλά ότι όλο αυτό ξεκινάει από προηγούμενες δεκαετίες, όπου οι τράπεζες εσχροκερδούσαν με τα περίφημα πανωτόκια και με τα όσα συνέβησαν δεκαετίες πριν, όπου από τη μία έπαιρνε ο Έλληνας χρήματα με τη σέσουλα και από την άλλη υποθήκευε το μέλλον του στις τράπεζες. Από τη μία βγαίναν δικαστικές αποφάσεις, τις οποίες οι τράπεζες ποτέ δεν εφάρμοζαν, και από την άλλη η πολιτική βούληση από ολόκληρο τον πολιτικό κόσμο δεν υπήρξε ποτέ για να τραβήξουν το αυτί κατά τα κοινώς λεγόμενα των τραπεζιτών, με αποτέλεσμα το σύστημα στην Ελλάδα να είναι ασίδωτο. Έτσι είναι τα πράγματα και εγώ θυμάμαι όταν. Άρα πώς να οικοδομηθεί αυτή η σχέση εμπιστοσύνης. Από τη μία έχουμε ένα ασίδωτο σύστημα, το οποίο με την προτροπή κατ' εμέ των πολιτικών προσπαθούσε να παίρνει αυτά τα οποία δίνανε στον κόσμο, να τα παίρνει, να τα κάνει αφέμαξη, εκμεταλλευόμενο την άγνοια, εκμεταλλευόμενο την έλλειψη παιδείας, εκμεταλλευόμενο το γεγονός ότι ο μέσος Έλληνας δεν είχε γνώση το τι σημαίνει τραπεζικό δάνειο, και από τη μία άκρη όπου δεν τολμούσε να περάσει έξω από την τράπεζα, πήγαμε σε ένα αντίπερα όχθη όπου η τράπεζα του τηλεφωνούσε και του έλεγε: έχει εγκριθεί ένα δάνειο, ελάτε να το πάρετε.
Έτσι είναι τα πράγματα. Και εμείς θυμόμαστε τα επιτόκια των 25% που ήταν τη δεκαετία του 90, αρχές δεκαετία του 90. Αυτή τη στιγμή, βέβαια, το πληθωρισμός τότε ήταν γύρω στο 20%, αν θυμάστε. Τώρα ο πληθωρισμός είναι στο 1,8% και από ό,τι διάβασα σήμερα επίκειται και μείωση του πληθωρισμού. Θα φτάσουμε σε παγκόσμια ιστορικά προηγούμενα του 1% πληθωρισμού. Δηλαδή, ουσιαστικά. Θα πάμε σε εποχές δικτατορίας. Μιλάμε για δυσκολία, γιατί όταν υπάρχει ένας πληθωρισμός τόσο χαμηλός, δεν έχουμε και ανάπτυξη, να ξέρετε. Τέτοιος πληθωρισμός ήταν μόνο στην εποχή της δικτατορίας. Έτσι, για να καταλαβαίνει ο Έλληνας τι συζητάμε. Το λέω αυτό. Για να καταλάβει ότι μιλάμε για 40 χρόνια πριν. Ναι, και βλέπουμε όμως το επιτόκιο των χορηγήσεων αυτή τη στιγμή του στεγαστικού δανείου μπορεί να είναι και στο 6-7%. Κύριε Μπαρτζόκη, δεν υπάρχει παιδεία στην Ελλάδα και δεν υπάρχει και νόμος ο οποίος να εφαρμόζεται. Αυτά τα δύο, ο συνδυασμός αυτών των δύο είναι εκρηκτικό μείγμα. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας είπα προηγούμενα. Των τραπεζών γενικώς, με τη μία εφαρμογή των νόμων και από την άλλη η έλλειψη παιδείας του Έλληνα καταναλωτή ήταν εκρηκτικό. Έχουμε όλο αυτό το σκηνικό το οποίο βλέπουμε σήμερα. Έχουμε παλαιότερες δικαστικές αποφάσεις οι οποίες ποτέ δεν εφαρμόστηκαν. Βεβαίως, και αυτό δεν των τραπεζικών δανείων, και από εκεί και πέρα προσπάθησε και η πολιτική ηγεσία υπό του κ. Φόλια, τον προηγούμενο Υπουργό Ανάπτυξης, έβγαλε αποφάσεις περί των καταχρηστικών αυτών όρων και δυστυχώς οι τραπεζίτες δεν το εφαρμόζουν. Δηλαδή πιστεύουν ότι είναι παραπάνω και μάλιστα το προσέφηκαν και στο Συμβούλιο Επικρατείας. Έτσι έχουν μάθει, κύριε Μπαρτζόκη. Υπάρχει βέβαια εισήγηση αρνητική του εισηγητή, δηλαδή υπέρ των δανειοληπτών, αλλά έχουν μάθει αυτό το πράγμα που λέτε εσείς. Έτσι έχουν μάθει. Υπήρχαν αποφάσεις για τα πανωτόκια τις οποίες δεν εφαρμόζανε. Υπήρχαν αποφάσεις για καταχρηστικούς όρους στα δάνεια και στις συμβάσεις τις οποίες δεν εφαρμόζανε. Μάθαν έτσι. Βεβαίως, έτσι. Και από τη μία να βγαίνει ο Πρωθυπουργός και να λέει στη Βουλή ότι πρέπει αυτό να αλλάξει, και από την άλλη να γελάνε και να κρυφογελάνε οι τραπεζίτες σε βάρος του ίδιου του Πρωθυπουργού, γιατί ξέρουν ότι αυτό δεν θα αλλάξει. Βεβαίως. Έτσι είναι τα πράγματα. Έχουμε δει βέβαια και μηνύσεις που έχουν κάνει οι τραπεζίτες σε αρχηγούς κομμάτων. Έτσι. Δηλαδή μιλάμε για τέτοια ασίδωτη κατάσταση. Δυστυχώς λυπούμε που το λέω, αλλά έτσι είναι τα πράγματα. Και εδώ πέρα ίσως πρέπει και η τοπική κοινωνία του κάθε πόλης, γιατί εμείς γυρνάμε κάθε 15 μέρες κάθε πόλη, οι τοπικοί παράγοντες, οι θεσμικοί παράγοντες, δήμαρχος, ο νομάρχης, κάποιοι από τους συμβούλους να καθοδηγούν τον κόσμο το πώς πρέπει να έχει τη νέα αυτή σχέση, αλλά γιατί έχουν και ένα μεγάλο μπάτζετ αυτοί οι δήμοι, δηλαδή με τα δάνεια που έχουν τις τράπεζες, μπορούν να επιβάλλουν τους όρους για τους πολίτες τους, το ξανατονίζω αυτό, να επιβάλλουν τους όρους στους τραπεζίτες. Δηλαδή θες να πάρεις ένα δάνειο από μια μεγάλη τράπεζα, από την Εθνική, και έρχεται ο Δήμος Λαρισαίων ή ο Δήμος Βόλου, ότι ξέρετε, εγώ θα κάνω αυτή τη δανειοδότηση για τόσα εκατομμύρια ευρώ. Θέλω όμως στους πολίτες μου, βέβαια είναι λίγο ακραίο αυτό, αλλά είναι μια πρόταση και αυτή, να μην μπαίνεις έξω το φάκελο από εδώ και πέρα. Ή θέλω στους πολίτες μου να είναι το επιτόκιο αυτό που θα πάρει και ο Δήμος Λαρισαίων. Δηλαδή είναι πράγματα που μπορεί να συνδυάσουμε, γιατί όλα, όπως καταλάβατε και εσείς από τη συζήτηση, είναι θέμα πιέσεων ουσιαστικά. Δεν έρχονται μόνο τους τα πράγματα. Είναι θέμα διαπραγμάτευσης και αυτόματα δυστυχώς δεν γίνονται. Το συγγνώμη κύριε Μπαρτζόκη, αλλά ξέρετε ότι προσπαθούμε να κερδίσουμε κάποια λεπτά σε σχέση με την επικαιρότητα. Η επικαιρότητα είναι το πιο σημαντικό, κύριε Χαλά, και ειδικότερα για το θέμα των μεσογειακών αγώνων, που βλέπω ότι υπάρχει τεράστια καθυστέρηση. Και πολλές φορές αυτά τα λεπτά δεν τα κερδίζουμε, πολλές φορές είμαστε χαμένοι. Έτσι. Σε ό,τι αφορά βεβαίως τους μεσογειακούς αγώνες, αν δεν χτυπήσουν καμπανάκια ηχηρά, φοβάμαι ότι θα χάσουμε κι άλλο χρόνο, και τέτοια πολυτέλεια δεν έχουμε. Άλλωστε έχουμε και το προηγούμενο των Ολυμπιακών, ότι ο χρόνος πραγματικά είναι χρήμα. Βεβαίως κύριε Χαλά, και θα έλεγα εδώ ότι αυτή η παγκόσμια οικονομική κρίση κινδυνεύει να πλήξει πολλά από τα αθλητικά γεγονότα. Δεν είναι μόνο οι μεσογειακοί αγώνες. Στους Ολυμπιακούς αγώνες του Λονδίνου που θα γίνουν το 2012 υπάρχουν τα αντίστοιχα προβλήματα χρηματοδότησης. Μεγάλες τεχνικές εταιρείες βρίσκονται σε μια δίνη αυτή τη στιγμή και πλήττεται πραγματικά αυτό το σύστημα όλο. Και είναι αυτό που σας είπα πριν, δηλαδή η σχέση με τους τραπεζίτες. Οι τραπεζίτες τώρα αυτή τη στιγμή πήραν τα 28 δισεκατομμύρια ως εγγύησεις και έχουν δυνατότητα να κάνουν τις χρηματοδοτήσεις τους. Αυτά όμως κάποτε θα εξαντληθούν. Ναι, βεβαίως. Και φυσικά αυτά επιβαρύνει του κάθε Έλληνας φορολογούμενος. Βεβαίως. Αν δεν πληρωθούν αυτά, που βεβαίως δεν δίνονται εγγυήσεις με στόχο να μην πληρωθούν, αν δεν πληρωθούν αυτά τα χρήματα, θα επιβαρυνθεί ο Έλληνας πολίτης, ο προπολογισμός δηλαδή. Έτσι. Αλλά ελπίζουν όλοι ότι θα ανακάμψει η οικονομία και θα πληρωθούν τα χρήματα αυτά. Έτσι. Δεν δίνονται τα χρήματα αυτά σε κανέναν ως δώρο.
Δίνονται για να πληρωθούν. Βέβαια. Δίνονται καταρχήν να επενδυθούν στην αγορά για να τα πάρει ένας επιχειρηματίας, ας πούμε, αν παίρνει ένα επιχειρηματικό, να κάνει μια επένδυση. Να τζιράρει τα χρήματά του και να πληρώσει αυτό που πρέπει να πληρώσει ως δόση στην τράπεζα που θα υπάρχει. Μην σταματήσουν τη διαδικασία των κατασκευών, γιατί τους τελευταίους 2-3 μήνες έχουμε δει ένα πάγωμα. Βέβαια, υπάρχουν κάποια απόλυτα μερίσματα, αλλά δεν δικαιολογείται αυτό, γιατί θα περιφέρει αυτό. Δεν μπορούσε όμως, κύριε Μπαρτζόκη, ξέρετε τι συμβαίνει. Όλες αυτές οι παθογένειες κάποια στιγμή θα σκάζανε. Κάποια στιγμή θα σκάζανε. Δεν μπορούσε αυτή η ανάπτυξη η οικιστική στην Ελλάδα να έχει αυτούς τους ρυθμούς συνεχώς. Μοιραία δεν θα φτάναμε κάποια στιγμή στο να παγώσουν. Θα φτάναμε, ναι, αλλά ξέρετε, υπάρχει το εξής στην Ελλάδα. Απλά έρχονται και επιδεινώνονται αυτά, έρχονται και γίνονται γρήγορα. Στη Θεσσαλία, εδώ πέρα, στις 4 μεγάλες αστικές πόλεις, όλος ο πληθυσμός των γύρω-γύρω χωριών θέλει να αρχίσει να ζει σε αυτές τις πόλεις. Είναι ηγεσία αυτό όμως. Καταλάβατε, δηλαδή ξέρουμε, ας πούμε, και αγρότες. Και αυτό όμως έχει ημερομηνία λήξεως. Μένουν, ας πούμε, στη Λάρισα και δουλεύουν αλλού τα χωράφια τους. Και αυτό όμως, κύριε Μπαρτζόκη, έχει ημερομηνία λήξεως. Θα τελειώσουν κι αυτοί. Δεν μπορεί να πηγαίνουμε με ρυθμούς ανάπτυξης στην οικοδομή ή να συνδέουμε όλη την οικονομία της χώρας μας με βάση την οικοδομική ανάπτυξη. Και αυτό έχει ημερομηνία λήξεως. Πόσο θα χτίσουμε δηλαδή. Και ένα από τα ίσως ενδιαφέροντα και τα οποία ίσως σώσουν την Ελλάδα από αυτή την δίνη της παγκόσμιας κρίσης είναι ότι δεν έχουμε βαριά βιομηχανία. Ότι στηριζόμαστε ακριβώς αυτά, στις μικρές κατασκευές, στη μεταποίηση των αγροτικών μας προϊόντων. Βεβαίως, στον τουρισμό και στην υπαρχή υπηρεσιών γενικότερα. Που ξέρω από στατιστικά, το 35% του ενεργά οικονομικού πληθυσμού είναι ελεύθεροι επαγγελματίες. Δηλαδή στηριζόμαστε στις υπηρεσίες ουσιαστικά στον αυτό το μικρό κόσμο της Ελλάδας. Γι' αυτό λέμε όλοι πάντοτε στηρίξτε την τοπική αγορά, μη στηρίζετε τα πολυκαταστήματα. Αυτό ακριβώς είναι, εκεί ακριβώς είναι αυτό που λέμε καθημερινά και φωνάζουμε ότι σε αυτές τις στιγμές όπου η κρίση, ή όποια κρίση, είτε μεγενθυμένη είτε σμικρημένη, ανάλογα όπως θέλει να τη δει ο καθένας, έχει άμεση σχέση με την προσωπική ατομική ευθύνη του καθενός απέναντι σε αυτό το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί. Δεν μπορεί εγώ να συνεχίζω να κάνω ό,τι έκανα και χθες ή να έχω την απέτηση να συνεχίζω να κάνω ό,τι και χθες και να μην μ' αγγίζει εμένα, να μην θέλω να μ' αγγίξει εμένα. Να μην θέλω δηλαδή να δω και να συνειδητοποιήσω ότι η δικιά μου ευθύνη τώρα το απόγευμα που θα πάω στο μάρκετ ή αύριο Σάββατο έχει να κάνει με το τι θα αγοράσω, με ποιο τρόπο θα το πάρω αυτό, δηλαδή τι θα επιλέξω, με ποια κριτήρια. Δεν γίνεται να είμαστε συνεχώς free, συνεχώς χύμα, συνεχώς έτσι όπως βαδίζουμε μέχρι τώρα. Κοιτάξτε, υπάρχει μια μείωση της κατανάλωσης, αν εννοείται αυτό το θέμα. Όχι, δεν είναι μόνο θέμα του μείωσης κατανάλωσης. Αυτό που είπατε προηγουμένως. Έχουμε μια Θεσσαλία. Κινούμαστε σε αυτή. Δυνατόν να μην τη στηρίζεις. Είναι δυνατόν. Την τοπική αγορά βεβαίως. Βεβαίως. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Και θα έλεγα όχι μόνο τα δικά μας προϊόντα εδώ να στηρίξουμε την τοπική αγορά, αλλά να δημιουργήσουμε και τις υποδομές να προωθήσουμε τα τοπικά προϊόντα. Βεβαίως. Δηλαδή, εγώ θα περίμενα, ας πούμε, από κάποιους θεσμικούς φορείς των αγροτών, που ήταν και το θέμα το μεγάλο των αγροτών, να δημιουργήσουμε μεταποιητικά εργοστάσια. Ναι, αυτό έχει ανάγκη η Λάρισα και ο Βόλος, ας πούμε. Έπρεπε να τα είχαμε κάνει χρόνια πριν, όταν είχαμε τις καλές εποχές. Τότε που τα λεφτά τρέχανε και τα παίρναμε και τα κάναμε άλλα πράγματα. Δηλαδή, ας πούμε, η περιοχή της Αγιάς παράγει τα μήλα. Επιτρέπεται να μην υπάρχει ένα αποχυμωτήριο των μήλων και να πηγαίνουν και από το πύλιο τα μήλα, καταλάβατε. Και να αγοράζουμε τη σαμίτα όπου μας βομβαρδίζουν συγγνώμη, με το χυμό του μήλου, ο οποίος είναι αντιεξοδιωτικό, πώς λέγεται αυτό, ναι. Και πάμε να το κάνουμε καινούριο έτσι. Δηλαδή, πρέπει να επενδύσουμε στο συγκριτικό πλεονέκτημα της Θεσσαλίας, που είναι τα αγροτικά της προϊόντα. Δηλαδή εγώ δεν θα διανόμουν κατά κάποιο τρόπο να κάνω μια επένδυση σε ένα πολυκατάστημα, λέω ένα παράδειγμα, εάν δεν έβαζα μέσα αυτό που πουλάει η Θεσσαλική Γη, τα προϊόντα της. Θα βλέπατε τους πολίτες να περνάνε απ' έξω και να πηγαίνουν στο διπλανό. Δηλαδή να γίνουν τα αποχυμωτία, να γίνουν... Θα βλέπατε τους πολίτες να περνάνε απ' έξω, κύριε Μπαρτζόκη, να πηγαίνουν στο διπλανό πολυκατάστημα όπου θα είχε τα επώνυμα που βλέπουν στην τηλεόραση, ναι. Και θα αγοράζανε Κίνα. Γιατί αυτή δυστυχώς είναι η συνείδησή μας. Και αυτή είναι η πραγματικότητα, ναι. Των πολλών. Σας λέω, μεταποίηση των αγροτικών προϊόντων. Αλεύρι, να γίνει το αλεύρι με μήλους. Δηλαδή είναι πάρα πολλές επενδύσεις που μπορεί να στραφεί κάποιος που ασχολείται με αυτό το σύστημα. Γιατί αν περιμένουμε από τα πολυκαταστήματα να μας λύσουν το πρόβλημα της κατανάλωσης στην περιοχή μας, είμαστε πολύ γελασμένοι.
Έχουν γίνει τόσο περίπλοκες οι οικονομικές σχέσεις και ειδικότερα μετά αυτή την κρίση που υπάρχει έλλειψη δανειοδότησης και σε αυτές τις μεγάλες μονάδες. Έτσι, μην το ξεχνάμε αυτό και αυτό ίσως το αντιμετωπίσουμε στα επόμενα χρόνια. Υπάρχει έλλειψη χρηματοδότησης, γιατί να κρατηθούν τέτοια μεγάλα πολυκαταστήματα χωρίς χρηματοδότηση από τράπεζες είναι αδύνατο. Στην Αθήνα υπάρχουν 4 πολυκαταστήματα, τα οποία είναι 4 πολυκαταστήματα τραπεζών. Γιατί είχαν ακριβώς τη χρηματοδότηση. Τώρα με την κρίση δημιουργείται και εκεί πέρα ένα θέμα. Γι' αυτό πρέπει, σας λέω και πάλι, να σταθούμε στα πόδια μας. Αν θέλουμε να επιβιώσουμε ώστε. Πρέπει να ξαναδούμε δηλαδή τον τρόπο παραγωγής, τον τρόπο οργάνωσης, τον τρόπο μεταποίησης, τον τρόπο προώθησης και κυρίως να ξαναδούμε από την αρχή με διαφορετικό μάτι την προσωπική διατομική ευθύνη ο καθένας απέναντι στην πραγματικότητα που ζει. Γιατί η τελευταία διαφήμιση που είδαμε για τα δάνεια, για να επανέλθουμε σε εκείνο, ήταν εκείνοι οι φοιτητές οι οποίοι πέφτανε μέσα στην πανιέρα και πίνανε τις μπύρες και τραγουδούσαν και χορεύανε, και ήταν το φοιτητικό δάνειο που διαφήμιζε η Χ τράπεζα για να πάρει ο πατέρας να σπουδάσει το παιδί. Έχουμε δει πάρα πολλά παράδοξα. Τα είπατε πριν, τα διακοποδάνεια, τα εορτοδάνεια. Είδαμε τον άλλον τον τύπο ο οποίος πήγε στην Πορτογαλία και παίρνε δάνειο για να πάει να δει την εθνική. Μέχρι και δάνειο για τις πεθερές παίρναμε. Πώς θα γίνει δηλαδή? Κύριε Χαλά, καταλαβαίνετε υπάρχουν και πάθη έτσι, για την εθνική ομάδα. Μια φορά έχει γίνει αυτό, ένας που ήθελε να το δει, το πήρε το δάνειο. Καταλαβαίνω εγώ τα πάθη, κύριε Μπαρτζόκη, αλλά τα πάθη πρέπει να καταλάβω ότι πληρώνονται κιόλας. Εγώ δεν ξέρω κανένα πάθος που να μην πληρώνεται. Έτσι. Δεν γίνεται να μην πληρώνεται όμως. Έτσι, αυτό είμαστε απόλυτα σύμφωνοι και εμείς. Και ούτε θα γυρίσει, ούτε θα ξαναγυρίσει εκείνη η εποχή. Δηλαδή, εγώ εκείνο που παρατηρώ και εκείνο που βλέπω με μεγάλη έκπληξη είναι ότι οι περισσότεροι από εμάς έχουμε την πεποίθηση, έχουμε τη σιγουριά, χωρίς να μπορούμε να το δικαιολογήσουμε, χωρίς να στηρίζεται πουθενά, ότι κάτι θα γίνει, βρε αδερφέ, και θα γυρίσουμε πάλι σε εκείνη την καλή εποχή. Τώρα, κύριε Χαλά, ενθυμούμε τη δεκαετία του 80, και προσωπικά αλλά και σαν γνώσεις από φίλους και τέτοια, που τότε πήγαινε, θυμάστε, αν θυμάστε τις δισκοταβέρνες, δηλαδή και έτρωγες και άκουγες και πλήρωνες και λεφτά έχεις στην τσέπη. Τώρα αυτά δεν γυρίζουν πίσω. Όχι, έχουν την εντύπωση, οι περισσότεροι των Ελλήνων έχουν την εντύπωση ότι θα ξαναγυρίσουμε πάλι. Όχι. Δηλαδή κάτι θα γίνει, κάποιος θα βγει, κάποιος θα μας κυβερνήσει, κάποιοι θα έρθουν από το εξωτερικό, δεν ξέρω, επειδή είμαστε Έλληνες και είμαστε ο περιούσος λαός, είμαστε άρια φιλοί, και θα πούν πάρτε κι εσείς να ζήσετε, να περνάτε καλά, να έχετε να ξοδεύετε. Δεν αντιλαμβάνεται ο κόσμος ότι είμαστε στην αρχή εκρήξεων, προβλημάτων τα οποία ακρηκτικά κρύβαμε, συγκεντρώναμε και τώρα κάνουν μπαμ. Δεν το καταλαβαίνω. Που σημαίνει ότι δεν ξεχρεώνεις ποτέ. Δηλαδή έχει συνηθίσει ο κόσμος. Που σημαίνει ότι δεν ξεχρεώνεις ποτέ. Βέβαια. Και κάποτε πρέπει να βρεθεί πραγματικά να κλείσει αυτό το θέμα. Όπως η Αγροτική Τράπεζα χρεώθηκε για πολλές δεκαετίες ρεμούλες και κλεψιές που γινόταν σε συνεταιρισμούς και δεν πληρώθηκαν ποτέ. Όπως ο κρατικός προϋπολογισμός χρεωνόταν χρόνια ολόκληρα και μηδένιζε χρέη νοσοκομείων χωρίς να γίνεται έλεγχος που πάνε όλα αυτά και από πού δημιουργούνται. Όπως. Αυτά πλέον έχει την αίσθηση ο Έλληνας ότι θα ξαναγίνουν. Δεν θα ξαναγυρίσουμε πάλι όπου θα αρχίσουμε πάλι να κάνουμε τα ίδια απλά και μόνο για να έχουμε εμείς λεφτά. Αυτό δεν θα γίνει. Και εδώ μπορώ να καταλάβω πως οι περισσότεροι από τους συνέλληνες πιστεύουν ότι θα τα ξαναδούμε πάλι να συμβαίνουν. Αδιαφορώντας για το τι μπορεί να γίνει ή πώς θα γίνει αυτό. Κοιτάξτε, το κίνημα που γίνεται με τους δανειολήπτες είναι ακριβώς αυτό το γεγονός, δηλαδή ότι θέλουν και αυτοί να ξεκαθαρίσουν το παρελθόν, το αμαρτωλό καταγράφητο παρελθόν και το δικό τους αλλά και των τραπεζών και να διαμορφώσουν μια νέα σχέση πραγματικά εμπιστοσύνης και αλληλοκατανόησης. Είναι απαραίτητο έχουμε αυτό. Περιπτώσεις που δεν μπορούν να αποπληρώσουν τα δάνεια. Είναι απαραίτητο, κύριε Μπαρτζόκη, είναι απαραίτητο αυτό. Είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο, αλλά αυτό σημαίνει ένα τέρμα και από την πλευρά των τραπεζιτών και από την πλευρά των πολιτών, των δανειοληπτών. Και να σας πω και σημαίνει ένα τέρμα. Καινούργια σχέση. Μην περιμένω εγώ να ξαναγυρίσει πάλι το ίδιο. Έτσι. Δεν μπορώ να διανοηθώ με ένα μελλοντικό σενάριο τύπου Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής στα ακίνητα. Διότι αυτή τη στιγμή στις Ηνωμένες Πολιτείες ακίνητα που είχαν ας πούμε $200.000, αυτή τη στιγμή με $50.000 και δεν μπορούν να πουληθούν. Δεν θέλουμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Και αυτό έγινε για τον λόγο των κατασχέσεων. Ναι, αλλά ξέρετε ότι τα $200.000
Δεν ήταν πραγματικές τιμές. Κοιτάξτε, Ήταν επειδή έφτασε εκεί το όλο πράγμα, φουσκώνοντας, μια φούσκα η οποία κάποια στιγμή θα σκάζε. Κοιτάξτε, δεν είναι ακριβώς με την έννοια αυτή, διότι υπάρχουν πάρα πολλά κόστη να γίνει μια οικοδομή. Υπάρχουν τα εργατικά, υπάρχει το ΙΚΑ των εργαζομένων. Δεν είναι. Κύριε Μπαρτζόκη, τώρα ξέρετε καλά ότι στις ΗΠΑ οι κατασκευές οι οποίες γινόταν και ακούγαμε κάτι τιμές $800.000. Ναι, υπάρχουν. Ήταν τιμές οι οποίες δεν ανταποκρίνονταν στην πραγματικότητα.